Ρε baby, Ναι ρε. ρε ματσιός ο γέρος που πιέν τα διάκρα, να που πάθε. Επειδή είναι μητσής ρε, δηλαδή του παππού. Πόσον καιρό έχει να κάνει σεξ με γιαγιά μου. Έλα λέει του καμιά 20 χρόνια γε μου λέει του. Ευκήγαν κάτι καπούθια παππού λέει του. Έλα λέει του 5-6, θα πιείς ένα λέει του και σε κανένα μισάωρο να νιώσεις πας στις κελές σου έτσι λέει του όπως το λιμπουρούι. Και ύστερα 5 λεπτά λέει του τάγκα την πάνω. Έπιαν τα χάπια να που θέλει ρε λέει του. Φέρε κανένα 20 ευρώ παππού λέει του. Κάνει το 20 ευρώ πάει στην κοτσάκαρη λέει σε κοτσάκαρη το και το λέει του. Λέει του ένιξες υπόθεση λέει του. Ετράμπαρες σου άγκωνας σου λέει του. Αρπάσεξ σου το 20 ευρώ λέει του. Έπειρα της όλα της χαλάρι του μητσί. Νυχτώνει λέει του κοτσακαρούα να μου να γίνει λέει του να σύρουμε μια χαπούι. Σηκημέλαρη της. Σύρνει το χαπούι. Περνά καν μισά ώρα λέει του κοτσακαρί. Κάνει πέντε στοιχεία δεν μου σιώ λέει της. Κάνει. Μα ερεθίστηκα λέει του. Μόνο που μου το ανάφερες ερεθίστηκα. Είναι που θέλει να σου κάνω λέει του. Πέσε λέει του και κάνει. Σπάσει τα νεύρα μου. Πάρε για μου λέει της. Πάρε για μου μια φωτολή που είπα στην κελέ μου λέει. Μα σοβαρά λέει του. Άντε να ούμε. Θα κάνει πάνω. Η κοτσάκαρη μόνο ιστορία είναι ψηλώνει από και πάνω. Τραβάω βραγί της πλευρό. Αρκέψα τα καρατούκουρου. 5-6 μουσκές σε κολλήσα. Κοτσάκαρη από την γενιά μου λέει της σιόλ. Είναι από την Αναστασιόλ. Είναι που θέλει να σου κάνω. Έχει τον καιρό να κόμμε λέει. Εστρίνιασαν έτσι κολλήσαμε. Άτε τηλέφωνο την άμπουλα. 20 ευρώ η άμπουλα και 30 των νοσοκομείων η ένεση. Να ξεκολλήσουν. Νυχτώνει. Λέει του κοτσάκαρη. Αβιακρούει λέει του. Και με λέει της όλα. Σύρνει το χαπούι. Περνά καν μισάωρο. Το λιμπουρούι μπας στη κελέ. Παναγία μου λέει της έτοιμος. Τάκαρα με από και πάνω. Πάλε κολλήσα. Κοτσάκαρη γαμώ τη γενιά μου. Είναι από του εγκαταστάσεις σε όλα της. Είναι που θέλει να σου κάνω ρε λέει. Αφού λέει του ξέρεις. Και το έτσι το γιορνό κόβει. Άντε τηλέφωνο την άμπουλα. 20 ευρώ η άμπουλα, 30 το νοσοκομείο. Πας έσω, ενύχτωσε μπάλε. Η κοτσακαρούα εβούλαν τον ποπίσω, μάσιο τον του έτσι, μάσιο τον ποκεί πολλά. Έχεις κι άλλα λέει του, ναι. Λέει του είσαι έχω. Άντε λέει του, σύρε αλώνα. Να σου πω λέει της ένα ο σύρο λέει της, αλλά απόψε θα το κάνουμε πίσω κολλητό. Δηλαδή του γίνει γιατί. Δηλαδή τις 30 ευρώ κράω πάνω μου. Τουλάχιστον να κολλήσουμε να πάμε παρπαϊτή στο νοσοκομείο. Έλα baby. Over. Καλό μπορεί.